Ήρθε η ώρα, σας λέμε από την αρχή της εκπομπής για ένα βίντεο από το ίντερνετ που ελπίζουμε να μην είναι υποκειμενική. Δεν μπορεί να είναι. Είναι το αγαπημένο μας βίντεο που έχουμε δει από τα αγαπημένα μας. Πώς ήταν ο ταχυδακτηλουργός εκείνος που είδαμε πριν ο Έλληνας? Έρχεται τώρα. Πες ρε Ευγένεια. Λοιπόν, μας το έστειλε η Σοφία καταρχήν, να το πούμε να... Γεια σου ρε Σοφία. Αυτή είναι που το έκανε. Σοφία, σε ευχαριστούμε αλήθεια, δηλαδή πραγματικά μας έφτιαξες την ημέρα. Κρίμα που είμαι παντρεμένος. Κρίμα που είμαι παντρεμένος, Σοφία. Εφραίμ, μου έλεγες και εσύ πριν. Ποιος Κόπερφιλντ, είναι ο νέος Κόπερφιλντ. Αυτό, ναι. Αυτός είναι μάγος. Τι κάνει ο άλλος? Με τη δύναμη του μυαλού, κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε. Πώς σηκώνει το ασανσέρ. Είναι φοβερό. Κοίτα πόσες δυνάμεις έχασε. Αυτό δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει αυτό. Προσήλωση, κοιτάξτε. Δεν υπάρχει, δεν γίνεται εύκολα. Μην το δοκιμάσεις σπίτι. Και ηρεμήστε τώρα. Εδώ κοιτάξτε. Ωραία μεγαλεία. Δεν υπάρχει με τρελά. Ποιος είσαι? Πώς το έκανε? Δεν υπάρχει παιδιά. Η κορυφή. Αυτή είναι μάγη. Δεν θα το πιστέψετε. Δεν είναι παιδιά, αυτό είναι μοντάζ, δεν μπορεί. Δεν μπορεί ρε παιδιά, κοιτάξτε. Κι όμως το έκανε. Παναγιά μου, σε καλό. Δεν το κάνει. Ο Φαλμαπάτης. Το διώξε μαγεία. Ποιος είσαι αγόρι μου? Αγόρι μου. Μάγος. Αυτός εδώ μου θύμισε το συμπυκνωμένο νερό, ειλικρινά. Τόσο μεγάλη βλακία. Δεν υπάρχει. Ω Θεέ μου. Ωραία Παναγία μου. Γεια σου Σοφία, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Γεια σας, καλό Σαββατοκύριακο. Τώρα τι θα πρέπει να δείξουμε τώρα. Έκανε το τραμ έτσι και έφυγε. Τις πόρτες. Και ερχόταν κι άλλοι δύο κακόμοιροι. Τι κάνει ο τρελός. Πώς παραγγελμένα. Πάμε στη μουσική, Καλησπέρα σας κύριε. Δεν είμαστε για άλλο βίντεο, δεν είμαστε. Υδρώσαμε. Γεια σας.